Κάθε μέρα είναι γιορτή από τότε που σε γνώρισα. Και το δώρο μου είσαι εσύ. Τι πιο όμορφο σ' αυτή τη ζωή, απ' τη λάμψη των δικών σου ματιών. Τι πιο όμορφο και πιο λαμπερό, άφησε με να σε αγκαλιάσω. σε ένα κόσμο που φοβάται το φως. Φύλαμε πάλι, φύλαμε, αγκάλιασέ με, μες στο κορμί σου να κρυφτώ. Φύλαμε πάλι, φύλαμε, σημέρωσέ με, σε ένα ταξίδι ερωτικό, σε ένα ταξίδι Ο καλύτερος προορισμός. Το πιο όμορφο ταξίδι. ερωτικό. Πάντα θα είμαι κοντά σου. Για πρώτη φορά φέτος, ο ΟΠΑΠ ως μέλος της Allwyn για κάθε παιδική ευχή που φτάνει σε μας πραγματοποιεί ακόμη μία, διπλασιάζοντας έτσι την προσφορά μας. Επισκεπτόμαστε τις εκθέσεις Ευχοστολίδια ΟΠΑΠ ή μπαίνουμε στην εφαρμογή Ομάδα Προσφοράς και τα ευχοστολίδια γίνονται διπλά. Ευχοστολίδια ΟΠΑΠ. Μαζί με τα παιδιά σαν οικογένεια. ΟΠΑΠ. Μέλος της Allwyn. Space between us, love unbroken. Τι είναι το παιχνίδι? Το παιχνίδι είναι χαρά. Είναι έκπληξη. Το παιχνίδι είναι παρέα. Το παιχνίδι είναι μουστάκας. Μουστάκας. Ένας κόσμος όνειρο. Τι κάνει τα Χριστούγεννα τόσο μα τόσο υπέροχα? Ίσως είναι ότι τα Χριστούγεννα είμαστε όλοι λίγο λιγότερο αυστηροί μεταξύ μας. Ότι έστω για μια φορά ο χρόνος δεν είναι χρήμα, είναι απλά χρόνος. Ότι όλοι προσπαθούμε να κάνουμε τα Χριστούγεννα λίγο πιο υπέροχα ο ένας για τον άλλον. Τι θα γινόταν αν ήμασταν έτσι? Όχι μόνο τα Χριστούγεννα, τότε ναι, τότε κάθε μέρα θα άξιζε. Lidl, γιατί αξίζει. Όταν έχεις πονοκέφαλο, δεν λειτουργεί σωστά. Γι' αυτό, Depon Maximum.